Έχω εδώ πέρα δύο τύπους. Θέλω να μας πούν το ανέβοπε με τον, πώς τον είπαμε? Γκατζαλάγκας. Ο Γκατζαλάγκας. Ναι. Στον κουζάνι του... Το ανέκδοτο με τον Γκατζαλάγκα θα μας πει ο Αλέξης. Στον κουζάνι του 1920, μια μέρα ήταν μαζεμένοι στο καφενείο, ακούνε ένας, λέει, φωνάζει «Σήμερα στις 8 του βράδυ στο καφενείο Τλούλια ο Γκατζαλάγκας με Τζούρατ θα τσακώσει 8, θα τσακίσει 8 καρύδια». Λένε όλοι, Με τι, με τι? με Τζούρατ ρε. Λέει καλά, τι είναι αυτός ο Γκατζαλάγκας ρε, με Τζούρατ τσακώσει 8 καρύδια. Σώπα ρε, λέει πάμε να το δούμε. Πάνε εκεί, όντως λέει παρακαλώ παρακολουθήστε το σκέτς μου, βγάζει 8 καρύδια στη σειρά. Γκατζαλάγκας. Ναι, βγάζει Τζούρατ. Αρχίζει πακ, θα τσάξει τα καρύδια, όλα πάνε τα καρύδια. Μπράβο Γκατζαλάγκα, μπράβο Γκατζαλάγκα. Αυτά το 1920. Το Ζανίτης. Ναι, αυτός ήταν 20 χρονών ο Γκατζαλάγκας. Το 2000, 100 χρονών ο Γκατζαλάγκας. Στο ίδιο χωριό ακούν πάλι σήμερα στις 8 ο Γκατζαλάγκας με Τζούρατ θα τσακίσει 8 καρύδες. Καρύδες. Καλά. Αυτός όταν ήταν 20 χρονών τσάκισε καρύδια. Τώρα λέει 100 χρονών τσακίσει καρύδες. Τι γίνεται ρε. Πάρε και στο καφενείο. Γκατζαλάγκας, Γκατζαλάγκας. Βγάζει αυτός Τζούρατ που λέει, αρχίζει τα τις καρύδες, τσακίζει και όλες. Γκατζαλάγκας. Του λέει καλά εσύ 20 χρονών λέει τσάκισες καρύδια. Τώρα 100 χρονών τσακίζεις καρύδες. Λέει τι να φτιάσουμε παιδάκι μου, τι να φτιάσουμε. Χείρσαμε και δεν βλέπουμε λέει. Θέλω να έχω στόχο. Καλό. Έχω καλό στόχο. Ο Γκατζαλάγκας.